Σοκάρουν τα προφητικά λόγια της αγιασμένης γερόντισσας Γαλακτείας της Κρήτης για το τέλος του Οικουμενικού Πατριάρχη Βαρθολομαίου. Κλείνοντας αισίως 83 χρόνια ζωής, υπηρετώντας από τα 21 του χρόνια τη μόνη αληθινή εκκλησία, στέκεται ακόμη όρθιος μέσα στο καμίνι της σκλαβιάς, αντικρίζοντας καθημερινά με τα μάτια του τα κάστρα, τα τείχη, τους ναούς της βασιλεύουσας που του μιλούν μυστικά και του φωνάζουν ότι πλησιάζει η μεγάλη ώρα του γένους. Έχοντας δε την ευλογία να αγιοκατατάξει τους κορυφαίους Αγίους του καιρού μας, όπως τον Άγιο Παΐσιο, τον Άγιο Πορφύριο, τον Άγιο Ιάκωβο Τσαλίκη και τόσους άλλους, τρανώνει παγκόσμια τυρομοιοσύνη, τεντώνοντας όλο και περισσότερο τα νεύρα των Τούρκων, που μέχρι πρόσφατα ζητούσαν να απαγορευτεί ο όρος οικουμενικός ή να του αφαιρεθεί το διαβατήριο για να μην μπορεί να βρίσκεται στην κατεχόμενη πρωτεύουσα της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας μας. Και η γερόντισσα Γαλακτεία είδε με τη χάρη του Θεού τα βαθιά σχέδια των φανατικών Τούρκων εναντίον αυτού του Λεωνίδα της πίστης. Όπως αποκάλυψε στην εκπομπή του «Για ποιον χτυπάει η καμπάνα» ο εκδότης της εφημερίδας Στήλος Ορθοδοξίας, ο Διονύσης Μακρύς, η γερόντισσα Γαλακτεία, την οποία γνώριζε προσωπικά, είχε μιλήσει για το μαρτυρικό τέλος του Οικουμενικού Πατριάρχη. Θα αλλάξει τη θρησκευτική ηγεσία. Είναι στα πρόθυρα αλλαγής και ο Βαρθολομαίος, δεν ξέρω πώς θα φύγει. Η γερόντισσα τον είχε δει κάποτε και έλεγε να προσευχηθούμε, και θα το πω αυτό. Είχε δει τους γκρίζους λύκους να μπαίνουν μέσα και να του κόβουν το κεφάλι, για να φύγει ως μάρτυρας και να μπορέσει να σβήσει κάποιες αμαρτίες. Και η αμαρτία η μεγαλύτερη είναι αυτή η προσέγγιση με τον παπισμό. Και έλεγε να πέσουμε στα γόνατα και να προσευχηθούμε να μην το επιτρέψουμε. Τους είδε η γερόντισσα που μπήκαν στο φανάρι και του πήραν το κεφάλι και το έλεγε. Και θυμίζουμε ότι μέλος των γκρίζων λύκων ήταν και ο Μεχμέτ Αλή Ακτσά, που το 1981 επιχείρησε να δολοφονήσει τον Πάπα Ιωάννη Παύλο το Β. Ενώ οι γκρίζοι λύκοι μόλις το 2022 παρουσίασαν με περηφάνεια στον αρχηγό τους τον Ντεβλέτ Μπακτσελή προκλητικότατο χάρτη με την Τουρκία να κατέχει όλα τα νησιά μας, από τη Σαμοθράκη ως τα Δωδεκάνησα και την Κρήτη, δείχνοντας φανερά και δημόσια τους τελικούς στόχους της Τουρκίας.